Πάμε λίγο στο μεταναστευτικό. Μεταναστευτικό. Λοιπόν, και πάμε ήθελα να δούμε. Πω κάτι άλλο, δηλαδή, το συγγνώμη για την οικονομία. Χθες στη Βουλή, να σου πω κάτι. Εγώ ξέρω ότι ο Μιλοπόταμος δεν είναι Αλαμπάμα. Η Αλαμπάμα, ξέρετε, έχει τεράστιες εκτάσεις με βαβάκι. Ναι. Στο Μιλοπόταμο δεν μπορεί να σπίσεις βαβάκι. Πήραν επιδοτήσεις κάποιοι, 1,5 εκατομμύριο περίπου ευρώ, για καλλιέργεια βαβακιού. Ναι. Τι είναι. Δεν σπέρνει. Βαβάκι στο Μιλοπόταμο, άντε ξέρουμε στο Μιλοπόταμο σε κάποιες περιοχές έχει ωραίο μπάφο για μερικούς. Ήταν περισσότερα ξέρετε τι εννοώ. Ξέρετε τι εννοώ. Ήταν περισσότερα πέρα από τον μπάφο λοιπόν έχουμε και βαβάκι τώρα. Ήταν περισσότερα τα χρήματα της επιδότησης στο βαμβάκι. Μα δεν υπάρχει βαμβάκι, δεν καλλιεργούν βαμβάκι. Είπα αυτοί που τα βάζανε. Και στο Ρέθυμνο 1 εκατομμύριο και κάτι για βαμβάκι. Στο Ρέθυμνο δεν βάζουν πολύ μπάφο. Ωραία, άρα μια κομμίνα τώρα περιγράφεται. Ότι αυτά δείχνουν ότι είναι σάπιο το κράτος. Και έχει μερίδιο ευθύνης και η Νέα Δημοκρατία και ο Πασόκ το ΣΥΡΙΖΑ. Δεδομένο είναι αυτό. Εσύ τι θα κάνετε τώρα με την προανακριτική, τι προτείνετε? Εμείς, επαναλαμβάνω, αν είχαμε τους 30 βουλευτές, δεν τους έχουμε, 4,5% έχουμε στις εθνικές εκλογές, ένα κόμμα το οποίο αξιοπρεπώς. Πάμε λίγο στο μεταναστευτικό. Μεταναστευτικό. Λοιπόν. Να μην τους φιλοξενούμε. Όχι, θα τους κάνουμε τη δύσκολη τη ζωή για να μην έρχονται εδώ. Πώς θα τους κάνουμε δύσκολη τη ζωή? Πανεύκολο. Έχω ειδικές δυνάμεις καταστολής. Έχω. Στέλνω λοιπόν ιδιωτικές εταιρείες, αν δεν μπορώ εγώ ο Διοσμός κράτος. Συνέστε με το K12-216, Νίκος Κούκος. Και βυθίζω όλα τα ψαροκάικα που μεταφέρουν τα δουλεμπορικά μέσα στη Λιβύη. Ο Άλφας είναι είσαι. Ναι. Ωραία, για στείλε μου 2 καπαρό από το ραντάρ 216. 2 καπαρό θέλετε? Δεν σ' ακούω καλά, μιλάω από VHF κάτω από πιλωτική διάβαση. Τι έκανε το Ισραήλ με το Ιράν? Το Ισραήλ βομβάρδισε το Ιράν. Εμείς θα μπορούσαμε να βομβαρδίσουμε τα δουλεμπορικά. Τα σκάφη μέσα στο λιμάνι. Ούτε λιμενικό έχει Λιβύη ούτε τίποτα. Με ανθρώπους μέσα ή χωρίς ανθρώπους? Και το είπα δουλεμπορικά, κύριε. Αν σηκώνονταν την Κρήτη, θα βγάζαν τα καΐκια κάτω από την Κρήτη, τα δικά τους και θα τους επιτρέπαν να μπουν μέσα. Η κριτική. Οι πολίτες μόνοι τους το κάνουν αυτό? Γιατί δεν κατάλαβα. Δεν κατάλαβα. Οι πολίτες, όταν έγινε. Πας πω παραδείγματα. Όταν έγινε η απόβαση των Γερμανών, οι πολίτες πολέμησαν. Η Λιβύη και ο Χαφτάρ και οι υπόλοιποι δεν έχουν ναυτικό. Θα πήγαινα εγώ με τα πολεμικά μου σκάφη από τις ακτές της Λιβύης και θα βούλιαζα όλα τα δουλεμπορικά. Θα τους τα βούλιαζα και αν θα τους ξαναδώ μετά εγώ εδώ. Είναι επικείμενη απειλή αυτό που γίνεται. Εισβολή. Και εγώ δεν θα χτυπήσω τους ανθρώπους που έρχονται εδώ. Θα χτυπήσω τα σαπιοκάραβα και τους δουλέμπορους. Με πυρά κανονικά. Δεν θα υπάρχουνε. Πώς θα δούμε τα κολυμπώντας και τους δουλεμπόρους, τους πετσοκόπης. Δεν γίνεται. James Bond είναι, θα πάμε με πράκτορες. Γιατί δεν έχουμε μισό, νομίζεις? Πώς δεν έχουμε? Τα χωρικά ύδατα της Λιβύης. Θα μπαίνουμε στα λιμάνια της Λιβύης. Οι ξυπασμένοι ξυπόλοιτοι σου παίρνουν τη μισή ώρα. Τώρα πια οι ξυπόλοιτοι, βρε. Έχει βγάλει και φρεγάτες έξω, η Ελλάδα. Ναι, για να κάνουν βόλτες. Ναι, τι να κάνουν, να πυροβολούνε? Παρέλαση. Τι να κάνουν, πυροβολούνε? Η φρεγάτα τη βγάζεις έτσι για να τη χρησιμοποιήσεις. Αλλιώς δεν τη βγάζεις. Γι' αυτό και λέω εγώ προληπτικό μέσο. Βυθίζω όλα τα δουλεμπορικά. Ας γεμίσει η Ελλάδα. Βομβαρδισμός στις βάρκες κτλ. Είναι επιθετική ενέργεια, είναι πόλεμος. Με βάση τον καταστατικό χάρτη του ΟΗΕ στο άρθρο 51, διαβάστε το, βάλτε Google, άρθρο 51. Επικείμενη απειλή. Απειλείται η χώρα μου. Μπαίνουν και εισβάλλουν στη χώρα μου. Μπορώ να το κάνω. Έχω το δικαίωμα. Αυτό σημαίνει σοβαρό κράτος. Δεν έχει ναυτικό η Λιβύη, παιδιά. Ένα κράτος που σέβεται τον εαυτό του με βάση το άρθρο 51 του ΟΗΕ. Αυτό είναι επιθετική ενέργεια μέσα στα χωρικά ύδατα μιας άλλης χώρας. Καταστατικός χάρτης του ΟΗΕ. Σου δίνει το δικαίωμα. Επικείμενη απειλή είναι. Όταν έχεις επικείμενη απειλή, μπορείς να το κάνεις αυτό. Πάνε να βυθίσω τις βάρκες στο λιμάνι της Λιβύης. Δεν κατάλαβα. Όχι, τις βάρκες, ναι, δεν κατάλαβα. Πώς το κάνω αυτό? Όπως κάνουν και οι Ισραηλοί με το Ιράν. Όπως κάνουν οι Αμερικανοί που θέλουν. Αυτό είναι πόλεμος όμως. Αυτό είναι πόλεμος. Πρόεδρε, αυτό είναι πόλεμος. Κύριοι συνάδελφοι, με όλη τη συμπάθεια που μπορεί να διακρίνει στις ανθρώπινες σχέσεις τους ανθρώπους, θα σας πω ένα πράγμα. Πώς σταματάς τις ροές, πρώτα μου? Πώς σταματάμε τις ροές? Εσείς στέλνετε φρεγάτες για να κάνουν τον τροχονόμο στους δουλέμπορους στα κρεοζερόπλαια. Εμείς θα στείλουμε φρεγάτες για να βουλιάξουμε τα δουλεμπορικά στα λιμάνια της Λιβύης. Δεν έχει ναυτικό η Λιβύη. Μπαίνεις στο λιμάνι, τελειώνεις τα σαπιοκάραβά τους και τελειώνει η ιστορία. Directly with me now. Colonel Akir Nakesh. Τι θέλετε, κύριε?
are a dead man, do you know that? Θα γίνει τρίτος παγκόσμιος πόλεμος? Η σύντομη απάντηση είναι ναι. Εάν πηγαίνουμε προς τρίτο παγκόσμιο πόλεμο, τότε τι ψυχή έχει? Κάντε μια εγγραφή στο κανάλι. Αν δεν πηγαίνουμε προς τρίτο παγκόσμιο πόλεμο, τότε κάντε μια εγγραφή στο κανάλι, ούτως ώστε να τα λέμε με τη βοήθεια του Θεού σε βάθος χρόνου. Μοιραστείτε αυτό το βίντεο σε περίπτωση που το βρήκατε ενδιαφέρον, πατήστε το like για να το δουν περισσότεροι και γράψτε μου στα σχόλια τη γνώμη και την άποψή σας. Time to die, Iron Eagle. Ναι. Τέλος.